Εγώ σε να βγάλω χαρτιά. Δεν πάμε να βοηθήσω τον Μπίλι να πάθεις. Πάμε να βοηθήσω τον Μπίλι. Κάποιο το χάσει. Τι κάνεις, Μπρένι, τι έκανες? Στείλω, πάμε πάρ' το. Πάμε μαζί το πάρουμε. Πάμε. Εγώ δεν το πάρω. Μαζί το πάρουμε. Άντε πάρε το. Μη τρέχεις. Πάμε να βοηθήσουμε. Μπρένι, πάμε να βοηθήσουμε τον Μπίλι. Πάμε να βοηθήσουμε τον Μπίλι. Πάμε, έλα. Δεν θέλω να πετάξει. Πάμε να βοηθήσουμε τον Μπίλι. Θέλω να βοηθήσω τον Μπίλι, βοηθήσω. Θέλω να βοηθήσω. Να πάρει φύγει. Μπίλι, κοίτα λίγο. Ο Ντένις θέλει να βοηθήσει. Ντένι, ο Μπίλις θέλει να πάρει να βοηθήσει. Δεν θέλω, ρε. Καλά. Ο Μπίλις θα φέρει να πας να βοηθήσεις. Όχι.